Γεια σας φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα άλλο βίντεο, σε ένα άλλο haul. Όπως βλέπετε έχουμε πάρει καινούριο καρότσι, δεν έχουμε κλείσει χρόνο που έχουμε πάρει το δεύτερο μας καρότσι, το πρώτο ήταν το καρότσι του γιού μου όταν ήταν μικρός, αλλά η μικρή μας βγήκε λίγο πιο πολύ ζωερούλα από ό,τι θα έπρεπε και είμαστε στο τρίτο καρότσι. Πριν λίγες μέρες έκανα βόλτα τη μικρή και όπως βλέπω τη μικρή μπήκε μέσα σαν λακκούβα, δηλαδή μόνο το κεφαλάκι της έμεινε και τα χεράκια που πιανότανε. Προφανώς νόμιζα πως κάτι δεν πήγαινε καλά με τις ζώνες και πάω να κοιτάξω και βλέπω ότι το καρότσι, εκεί που κάθεται το ποπουδάκι, δεν ήταν πλέον, είχε γίνει έτσι και έπεφτε η μικρή. Το καρότσι μας ήταν από το Scrooge, Kickaboo ήταν η εταιρεία, δεν μπορώ να πω ότι ήταν άσχημο πολύ, αλλά αν το έβλεπα από κοντά σίγουρα δεν θα το προτιμούσα. Γεια σου. Δεν θέλεις να πεις γεια? Όχι. Τον έχουμε κουρέψει. Βασικά εγώ τον έχω κουρέψει με τη μηχανή που έχω πάρει από Shein. Γι' αυτό και ντρέπεται να βγει όλος. Δεν βγαίνει. Τελευταία η μπαταρία έχει λίγο... και είναι τρίτη νομίζω μέρα ή τέταρτη που περιμένουμε να το τελειώσουμε όλο, γιατί έχουμε αφήσει μόνο τα ποδαράκια, τα χεράκια του, τα μπροστινά. Επειδή πάω, τον κουρεύω, γίνεται το σπίτι, γίνομαι εγώ και τελειώνει η μπαταρία και πάλι ξανά από την αρχή, οπότε τον έχω κουρέψει 80% ας πούμε. Τέλος πάντων, θα μιλήσουμε για το καρότσι, θα το ανοίξουμε βασικά το καρότσι, το πήρα από όρκεστρα. Ήταν ένα καλό καρότσι για μένα για αυτή την περίοδο βασικά, γιατί δεν θέλω ένα μεγάλο έτσι, αυτό που είχαμε πάρει για να μπει στο μπαγκάζ του αυτοκινήτου, πρέπει να βγει το από πάνω μέρος, να κλείσει το κάτω μέρος, μετά να βρούμε πώς θα χώσουμε το επάνω μέρος, δηλαδή ήταν... δεν θα το ξαναπροτιμούσα με τίποτα. Άσε που το μαύρο φιόγκο, θα σας έχω πει και σε βίντεο, ήταν ένα ροζ καρότσι και έκλεινε και ήταν ένα μαύρο φιόγκο που δεν το έλαβα ποτέ μου. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνουμε unboxing το καινούργιο μας καρότσι που είναι από την εταιρεία Graco. Είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ το καρότσι και το έχω την ανάποδη, να το πω είναι. Αυτό είναι λοιπόν και το καρότσι. Έχουμε επιμείνει στα οικονομικά καρότσια, γιατί δεν ξέρω πόσο θα επιμείνει η μικρή να είναι άτακτη. Ήταν στα 150 ευρώ. Πήραμε και για καφέ. Το έχουμε ανοίξει λίγο επειδή πέσαμε μέχρι να κοιμηθούμε, γιατί την έχω βάλει να κοιμηθεί τώρα. Γεια σου! Δεν βγαίνει, έχω το πούπι εδώ, αλλά ντρέπεται να βγει. Τον έχω κουρέψει. Λοιπόν, αυτό ήταν και το καινούριο μας, πώς το λένε αυτό τώρα, δεν έχω ιδέα, μπαίνει μέσα. Μη κάνεις, γιατί το παλιό μας το χάλασε ο μπαμπάς. Έλα μου, δε σε ποια έχει μοιάσει η μικρή? Στον μπαμπά. Ενώ ο γιος είναι το πιο όμορφο, το πιο καλό, το πιο λαμπρό παιδί που υπάρχει στον κόσμο. Και μαντέψτε σε ποιον έχει μοιάσει. Προφανώς σε μένα, σε ποιον άλλον. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το άνοιγμα του κουτιού. Γεια σου! Η μικρή μόλις κοιμήθηκε και όταν ανοίγω εγώ κουτιά φοβάμαι μη μου ξυπνήσει, γιατί δεν ξέρω πώς θα τα πάμε με το καινούργιο μας καρότσι. Το έχουμε πάρει σε χρώμα μαύρο αυτή τη φορά. Λοιπόν, πρέπει να το βγάλω για να σας το δείξω, γιατί έτσι δεν γίνονται λίγο. Αχ, και αυτό πάλι θέλει
υπολόγιση. Όχι, δεν θέλει. Τέλειο, δεν θέλει. Λοιπόν, αυτό είναι το καρότσι. Εδώ έχει τον οδηγό και να βάλουμε τα ροδάκια για να δούμε τώρα αν είναι τα ίδια. Για να τα βάλω, όχι, δεν είναι τα ίδια, οπότε πρέπει να ανοίξω το καρότσι για να δω ποιο είναι τα μπροστινά και ποιο είναι τα πίσω. Το καρότσι είναι καλό επειδή ανοίγει με ένα κουμπάκι, οπότε πολύ βολικό για μένα. Αν υποθέσουμε το άλλο καρότσι που είχαμε. Κάτσε τώρα να δούμε πώς μου είπε. Πανεύκολο, πραγματικά πανεύκολο. Αλήθεια, με ένα κουμπί μπήκανε κατευθείαν τα ποδαράκια. Είναι πολύ βολικό μέχρι στιγμής. Να δούμε τώρα πώς θα το ανοίξουμε. Και ανοίγει έτσι. Δηλαδή είναι πολύ ελαφρύ. Είναι εδώ. Να βάλουμε και αυτό εδώ. Δεν ξέρω τώρα αυτό πώς μπαίνει. Πρέπει να δω τώρα πώς μπαίνει και αυτό. Αυτό ήταν και το καρότσι.
Ελπίζω να μας βγει καλό, να μας βγει γερό και να μην χαλάσει και σίγουρα να το χρησιμοποιήσουμε πιο πολύ από αυτό το παλιό που είχαμε, γιατί αυτό είναι πολύ βολικό. Και προς το παρόν η μικρή κοιμάται, αλλά θέλω να την κάνω μια βόλτα να δω πώς θα πάει η βόλτα. Εδώ τριγύρω στη γειτονιά, γιατί φοβάμαι να πω για πρώτη φορά πώς θα μπει μέσα, γιατί είναι καινούριο πράγμα, οπότε δεν ξέρω αν θα της αρέσει, αν θα τη βολέψει, γιατί όταν πήγαμε να δούμε στην έκθεση στην ορκέστρα ήταν και ήθελε να κοιμηθεί, γκρίνιαζε και την βάλαμε σε ένα, όχι σε αυτό εννοείται, σε ένα που είχαν για δείγμα. Δεν μπήκε ποτέ, γκρίνιαζε, έκλαιγε, δεν ξέρω τι έπαθε, αλλά τώρα θέλει, θα μπει εδώ μέσα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπει. Λοιπόν, εγώ θα σας αφήσω εδώ και θα τα ξαναπούμε σε άλλα πλάνα. Γεια σας προς το παρόν! Και έχουμε βγει την πρώτη μας βόλτα με το καινούργιο μας καρότσι, όπως βλέπετε εδώ. Κάνουμε βολτούλα. Φαίνεται να το απολαμβάνει και η μαμά. Είναι πολύ πιο ελαφριά, πολύ πιο βολική. Μ' αρέσει πολύ, γιατί ένα χέρι έχω το τηλέφωνο, δηλαδή με το ένα χέρι μπορώ να το πάω αριστερά δεξιά, δεν με εμποδίζει καθόλου, οπότε 100% την προτείνω. Άφοβα, πραγματικά είναι τέλεια. Δεν ξέρω τώρα πώς θα πάει,